Μέγας Κωνσταντίνος, ήρωας ή διώκτης των Ελλήνων? Η σκοτεινή πλευρά της ιστορίας. Γεια σας. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Μέγα Κωνσταντίνο. Ο Μέγας Κωνσταντίνος είναι μια εμβληματική μορφή της ρωμαϊκής και βυζαντινής ιστορίας. Λατρεύτηκε ως Άγιος της Εκκλησίας, όμως για πολλούς ερευνητές αποτελεί την απαρχή μιας περίοδου διωγμών για το ελληνικό πολιτισμό και τα ιερά του. Ποια είναι η αλήθεια πίσω από το μύθο? Σε αυτό το βίντεο αποκαλύπτουμε την άνοδο του Κωνσταντίνου στην εξουσία, το παρασκήνιο πίσω από τη δημιουργία της Κωνσταντινούπολης, τις πρώτες συγκρούσεις του χριστιανισμού και ελληνισμού, την Αλφα Οικουμενική Σύνοδο και τις αιρέσεις. Τι λένε πραγματικά οι πηγές για το τέλος του Κωνσταντίνου? Ιστορικά και θεολογικά κείμενα, αλλά και ερμηνευτική προσέγγιση με βάση την αρχαία ελληνική πολιτισμική συνέχεια. Το βίντεο περιέχει ιστορική και ερευνητική ανάλυση, όχι θρησκευτική προπαγάνδα. Στόχος είναι ο προβληματισμός και η γνώση. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή, like και σχόλιο για να συνεχίσουμε τις ιστορικές μας εξερευνήσεις. Μέγας Κωνσταντίνος, 274-337 μετά Χριστόν. Γιος του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου Χλωρού, επιφανούς ελληνικής οικογένειας της Μυσίας και της βασιλίσσης Ελένης. Πάση αρετή και κοσμημένη. Τον αείμνηστον ιόν αυτής εξεπέδευε άτοφον, έχειν φρόνημα αναρετής και πολιτείας ακριβώς, επιμελείστε και δουλεύειν. Μετά το θάνατο του πατέρα του, ο στρατός εξέλεξε αυτόν Αύγουστον. Ο Γαλέριος όμως ανεκήρυξε τον Κωνσταντίνο Καίσαρα και τον Σέριβο ως Αύγουστο. Ο γιος του Διοκλητιανού, Μαξεντίος, με μέγα μίσος ήθελε να αφανίσει τον Κωνσταντίνο και να γίνει δικτάκτορ. Τότε, προσέξτε την ημερομηνία, 28 Οκτωβρίου του 312, ο Κωνσταντίνος με ελληνικό στράτευμα ενίκησε τον Ανθέλινα Μαξέντιο στο Τωρίνο της Ιταλίας και εισήλθε προς το Μεδιόλανο, το σημερινό Μιλάνο, όπου και πάλι ενίκησε. Την δε 29η Οκτωβρίου εισήλθε μέσα σε θριάμβους στη Ρώμη ως αυτοκράτορ. Το 313 απευθύνει το περίφημο διάταγμα των Μεδιολάνων περί άνεξη θρησκείας, μιας και ο ίδιος ήτο μηθραϊστής. Με το διάταγμα αυτό έπαυσαν οι διωγμοί των Ελλήνων και των Χριστιανών από τους Ρωμαίους και άλλους εχθρούς και επιτράπηκε να ασκεί ο καθής ελευθέρως τα θρησκευτικά του καθήκοντα. Μία νίκη του φωτός εναντίον του σκότους. Ο Αύγουστος Λυκίνιος δεν είδε με καλή προαίρεση τις αλλαγές του Κωνσταντίνου και προσπάθησε να προσετεριστεί τους Έλληνες πανεθνικούς για να εναντιωθούν στον Κωνσταντίνο. Οι Έλληνες δεν έπεσαν στην ύπουλη παγίδα του Λυκινίου και ενημέρωσαν τον βασιλέα. Το 323 οι δύο στρατοί παρατάχθηκαν κοντά στην Ανδριανούπολη. Ο Λυκίνιος προσπάθησε να δωροδοκίσει Έλληνες στρατηγούς και ιερείς, αλλά ματέως. Τα ανεμομαζώματα του Ανθέλινα Λυκινίου υποχώρησαν στο Βυζάντιο, όπου ήβραν κακήν υποδοχήν παρά της έλυση. Στην Χρυσούπολη εδόθη τελική μάχη και ο στρατός του Λυκινίου έπαθε πανολεθρία. Ο Κωνσταντίνος ήταν κοσμοκράτορ και μετέφερε την πρωτεύουσα του κράτους στο Βυζάντιο αρχάς του 324. Παρακινηθείς όμως από κάποιους φανατικούς ανεγκέφαλους σε εισαγωγικά χριστιανούς, ορίζει μόνη επίσημη θρησκεία το χριστιανισμό και αρχίζει το κακό.
Όλοι οι Μισέλληνες και Αντίχριστοι βρήκαν την ευκαιρία που ανέμεναν. Διχασμός στην θρησκευτική πίστη. Αρχίζουν οι διάφορες αιρέσεις, με αποκορύφωμα τους οπαδούς του Αρείου, οι οποίοι αργότερα μαζί με τον Αλάριχο έσφαξαν τη μισή Ελλάδα και κατεδάφισαν Ιερά και Βωμούς και οικίας ελληνικάς. Ο Κωνσταντίνος, για να επαναφέρει τη σαλευθήσα τάξη, συνέστησε το 325 στη Νίκαια της Βυθινίας την Αλφα Οικουμενική Σύνοδο, η οποία καταδίκαζε τις αιρέσεις. Είναι γνωστά τα θαύματα του Αγίου Σπυρίδωρος και του Αγίου Αχιλλείου, όπου ο Κωνσταντίνος καταφυλών αυτούς λίαν συγκινημένος ανεφώνει «Αυτή εστίν η Ελλάς των Αγίων». Το έτος 330 και συγκεκριμένα τις 11 Μαΐου τελούνται τα εγγένεια της Κωνσταντινούπολεως. Σε ορισμένους δεν ήρισκε η νίκη του βασιλέως και αρχίζουν οι διαβουλεύσεις και οι διαβολές. Έτσι έχουμε το νέο κράτος να μην δύναται να θεωρηθεί ακρεφνός ελληνικών. Ο πολιτικός και στρατιωτικός οργανισμός του ή το ρωμαϊκός και η επίσημη γλώσσα η λατινική. Το δε κράτος ανατολικό και δυτικό ονομάζεται ρωμαϊκό και οι πολίτες Ρωμαίοι. Η γλώσσα του λαού, της παιδείας και της εκκλησίας ή το ελληνική. Η δε πρωτεύουσα του κράτους ή το ελληνική, διότι υπό Ελλήνων το πλήστον η οικουμένη. Η βασιλεία του Κωνσταντίνου υπήρξε ειρηνική, λόγω της ηθικής έγκλης του και της στρατιωτικής δυνάμεώς του. Τέλη του 336 ξεσηκώθηκαν οι Σαρμάτες, βάρβαρος λαός της Σκυθίας, και άρχισαν σφαγές και λαιλασίες των ελληνικών πληθυσμών της Μικράς Ασίας. Αρχάς Φεβρουαρίου του 337, αφού ηγήθη του στρατού του, ο ίδιος ο βασιλεύς εξεδίωξε και κατετρόπωσε τους Μισέλληνες βαρβάρους. Την 21η Μαΐου του 337 ο Μέγας Κωνσταντίνος πεθαίνει και αρχίζουν τα δεινά για τους ελληνικούς πληθυσμούς. Το σώμα του κατατέθη εν το ναό των Αγίων Αποστόλων. Ο Αυτοκράτορ υπήρξε εθνικός και μετά το θάνατό του είπαν ότι βαφτίστηκε. Η Ελένη Γλυκατζή Αρβελέρ στο βιβλίο της αναφέρει ότι ο Κωνσταντίνος πριν πεθάνει έκανε θυσία στον Θεό Ήλιο και απαγορευόταν να μιλούν ελληνικά μέχρι το 700 μετά Χριστόν. Και ύστερα η σιωπή των Ελλήνων, μια σιωπή που κράτησε έως τον 9ο αιώνα, μια γλώσσα που απαγορεύτηκε, ένας πολιτισμός που χτυπήθηκε και μια ερώτηση που παραμένει: ήταν Άγιος ο Αυτοκράτορας ή διώκτης των Ελλήνων? Ο καθένας μπορεί να απαντήσει στην ερώτηση αυτή και να βγάλει το συμπέρασμά του. Εμείς περιμένουμε σχόλιο, εγγραφή και like. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.